Όχι που δεν θα βρίσκαμε και παζάρι, παιδιά, στη Γεωργία. Είμαστε λοιπόν στο Κουταΐσι, στο Green Market, ένα καταπληκτικό παζάρι, στεγασμένο. Είναι από τα μεγαλύτερα παζάρια που έχουμε δει. Μπορείς εδώ πέρα να βρεις τα πάντα. Οι τιμές χώμα. Ό,τι τιμές έχετε εκεί πέρα, φανταστείτε εδώ πέρα 10 φορές όλα είναι φτηνότερα. Είναι απίστευτη η ποιότητά τους, είναι όλα από τους κήπους τους, είναι όλα των παραγωγών. Έλενα, πάμε σιγά σιγά και από εδώ πέρα. Είναι ένα απίστευτο μέρος. Το παζάρι αυτό σημειωτέο κάθε μέρα. Είναι κάθε μέρα εδώ πέρα, κάθε μέρα αυτό εδώ πέρα που βλέπετε. Δεν είναι δηλαδή όπως εμάς μια Τρίτη, μια Τετάρτη ή μια Τρίτη και μια Παρασκευή. Εδώ πέρα είναι συνέχεια. Μπορείς να βρεις από βότανα, ξηρούς καρπούς, από εδώ κρεατικά, από εκεί πέρα τα τυριά. Εδώ πέρα στα αριστερά ρούχα. Όλα και οι τιμές είναι πάρα πολύ ωραίο. Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι. Όσοι φίλοι μας Γεωργιανοί μας βλέπετε, ελπίζουμε να σας ξυπνάμε κάποιες μνήμες από τις περπατησίες που κάνατε εδώ πέρα. Τα δαμάσκηνα παραδείγματος χάρη. Αυτό το 2 σημαίνει ότι είναι περίπου δια 3, είναι 70 σέντ το κιλό. Και ωραία δαμάσκηνα από ό,τι είδα. Γενικά πάνω κάτω εδώ πέρα όλα τα απορροκυπευτικά είναι περίπου από 30 σέντ μέχρι 70 σέντ το κιλό. Δεν είναι παραπάνω. Απίστευτη ποικιλία, τα πάντα μπορείς να βρεις, από ξηρούς καρπούς, από ξηραμένα φρούτα, τα σουσούκου τα δικά μας που θυμόμαστε και εκεί πέρα στην Κύπρο. Τίποτα. Εδώ πέρα, παιδιά, περιηγείσαι για μέρες. Και μπορείς να βρεις τα πάντα. Εντάξει, εμείς εδώ πέρα τώρα δεν μπορούμε να πάρουμε κάποια ζαρζαβατικά ή οτιδήποτε. Τι να κάνουμε και στο ξενοδοχείο, είμαστε καλυμμένοι από φαγητό. Τώρα λίγο θα περιηγηθούμε εδώ πέρα, μπορεί να βρούμε κάτι να πάρουμε έτσι σαν κάτι σε ρουχαλάκι, κάτι σουβενίρ άμα μας γυαλίσει κάτι στο μάτι. Απίστευτη η βόλτα μας εδώ πέρα, πάρα πολύ ωραίο το μέρος, πάρα πολύ γραφικό. Ωραίες εποχές ρε παιδιά, μου ξυπνάνε και εμένα μνήμες, δεν είμαστε τώρα ασυνοί που λέει. Οπότε παιδιά συνεχίζουμε και θα τα πούμε αργότερα. Φιλιά!